Βρισκόμαστε στην παλιά πόλη της Ρόδου, ένα μέρος γεμάτο με τουρίστες, αλλά παλιότερα δεν υπήρχαν τουρίστες, υπήρχαν υπότες κυρίως εδώ πέρα. Περάσαμε τα μεσαιωνικά τείχη που άρχισαν να κτίζονται το 1309 από Ιωαννίτες. Τι ήταν οι Ιωαννίτες? Οι Ιωαννίτες ήταν υπότες καθολικοί του τάγματος του Αγίου Ιωάννη, που ήταν κάτι σαν, πώς να το πούμε έτσι, σαν μια λεγεώνα χριστιανική, καθολική, η οποία είχε την έδρα της εδώ πέρα, είχε τη βάση της εδώ, εφόσον απέτυχε να εδραιώσει την κυριαρχία της στους Άγιους Τόπους, και ήρθε εδώ, πήρε δια της βίας, έτσι, πολεμικά, με την άδεια του Πάπα, φυσικά με την ευλογία του Πάπα, από τους Βυζαντινούς στο μέρος, και εγκαταστάθηκε εδώ για περίπου 200 χρόνια, μέχρι που έγινε η άλωση, η εισβολή, αν θέλετε, από τους Οθωμανούς, και πήρανε την περιοχή, τη Ρόδο συγκεκριμένα, οι Οθωμανοί. Τα τείχη βέβαια διασώζονται, υπάρχουν πολλές πύλες κατά μήκος τους που σου επιτρέπουν να περάσεις και να μπεις μέσα στην παλιά πόλη. Και αν δεν κάνω λάθος, αυτή τη στιγμή φτάνουμε στην πλατεία του Ιπποκράτη. Και εδώ υπάρχει ένα συντριβάνι που, αν δεν κάνω λάθος, λέγεται το συντριβάνι του Ιππόκαμπου. Ελπίζω να τα λέω σωστά. Ήρθαμε τις προάλλες εδώ και βγάλαμε μια φωτογραφία το βράδυ με κάποιους ανθρώπους οι οποίοι μας είπαν ότι είχαν έρθει εδώ πριν 35 χρόνια επίσης και βγάλαν την ίδια φωτογραφία ακριβώς. Συμβολικά τους άρεσε πολύ. Θα πάρουμε και εμείς τώρα την πρώτη μας φωτογραφία εδώ, αν είναι, και θα το ξανακάνουμε σε 35 χρόνια για να επαναλάβουμε την ιστορία. Να πούμε επίσης ότι έφυγαν από εδώ οι Ιωαννίτες το 1522, ότι τα τείχη έχουν ύψος 30 μέτρα, έχουν πλάτος, φτάνει και τα 5 μέτρα πλάτος, δηλαδή είναι πάρα πολύ δυνατά αυτά τα τείχη. Η Νίκη δεν έχει σκαρφαλώσει ακόμη σε αυτά τα Όχι τείχη. ακόμη. Θα το αφήσουμε για το μέλλον. Στο επόμενο βίντεο, μείνετε συντονισμένοι. Αυτά τα τείχη τα έχτιζαν για 200 χρόνια και τα εξέλισσαν συνεχώς, γιατί γινόντουσαν επιθέσεις από τους Οθωμανούς. Τελικά τους το πήρανε, ο Σουλαϊμάν ο Μεγαλοπρεπής δηλαδή πήρε τη Ρόδο. Πλέον βέβαια δεν ανήκει ούτε στους Οθωμανούς, ούτε στους Ιωαννίτες. Σε ποιους ανήκει? Στους Έλληνες! Και δείτε εδώ τι γίνεται, παιδιά. Βέβαια εδώ είναι γεμάτο με τουρίστες από όλο τον κόσμο. Νομίζω είναι εφημισμός να πούμε ότι ανήκει στους Έλληνες, άμα λάβουμε υπόψη μας ότι αυτή τη στιγμή εδώ πέρα είναι γεμάτο με ξένους. Φυσικά εντάξει, πλάκες θα κάνουμε, προφανώς και ανήκει στους Έλληνες. Απλώς μας έχουν κατακτήσει και οι τουρίστες λίγο εδώ πέρα από όλο τον κόσμο. Καλό κάνει ο τουρισμός. Έλατε, κακό κάνει. Λοιπόν, εδώ έχει γεμίσει με εστιατόρια τα οποία προσφέρουν κλασικά, έτσι, πιάτα, παραδοσιακά κλπ. Ελληνικά φαγητά. Κοκτέιλ βέβαια επίσης. Υπάρχουν έτσι και κάποιες λίγο μοντέρνες πινελιές. Για παράδειγμα, εκεί πέρα αυτό το εστιατόριο ονομάζεται Σόχο, που παραπέμπει, εκεί δεξιά θα δούμε το όνομα Σόχο, παραπέμπει σε Αγγλία. Πάνω ένα ιταλικό όνομα Fontana Roof Garden. Σε κάθε περίπτωση είναι ένα πολύ τουριστικό μέρος και αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι έρχονται ορδές από τουρίστες. Οι οποίοι, ορδές. βέβαια, από ό,τι μας είπαν οι ντόπιοι, δεν κάνουν και τόσο πολλά ψώνια. Μας είπαν ότι δεν κινείται και τόσο η αγορά. Δεν ξέρω αν είναι φαινόμενο χαρακτηριστικό φέτος ή είναι κάτι που συμβαίνει και τα τελευταία χρόνια γενικότερα. Πάντως μας λένε δυστυχώς, παιδιά, πολλοί από τους τουρίστες έρχονται και πληρώνουν πάρα πολλά χρήματα στα πεντάστερα, στα all inclusive κλπ. Και δεν πάνε έξω να ψωνίσουν τόσο, απλώς κάνουν τη βολτούλα τους και μετά επιστρέφουν στο ξενοδοχείο. Δυστυχώς. Ούτε ένα μαγνητάκι δεν παίρνουν αυτοί οι τουρίστες. Εσύ πήρες? Όχι, ούτε αυτό πήρα. Εμείς δεν παίρνουμε γενικότερα. Άντε, τέλος πάντων. Πού πηγαίνουμε? Νομίζω βγαίνουμε έξω. Πηγαίνουμε προς τα έξω γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε αλλιώς. Τώρα μας καθοδηγούν οι λευτοί τουρίστες και πρέπει αναγκαστικά να ακολουθήσουμε. Δηλαδή, τι είμαστε εμείς, πρόβατα και πηγαίνουμε με το κοπάδι μας? Αναγκαστικά, δεν προσπάθησε να στρίψεις, δεν γίνεται. Οπ. Βοήθεια, θα μας το πατήσουν. Εντάξει, φεύγει το κύμα τώρα. Πάντως είναι ωραίο μέρος. Εντάξει, έχει λίγο περισσότερο κόσμο από ό,τι περιμέναμε. Μια μικρή κλειστοφοβία εδώ πέρα, αλλά όλα θα πάνε καλά, Νίκη, μη φοβάσαι.